Κυρία Μιχώτα, λοιπόν, είναι υποψήφια διδάκτορ στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά και θα μας μιλήσει για την ασφάλεια και την ιδιωτικότητα στα κοινωνικά δίκτυα. Λοιπόν, είναι πολύ μεγάλο το θέμα. Θα τα καταφέρουμε σε 10 λεπτά. Θα κάνω τα δύνατα δυνατά. Μπράβο. Κάντε τα δυνατά, διότι εδώ πέρα είναι όντως μεγάλο θέμα, πραγματικά, δηλαδή πέρα από το αστείο της ιστορίας. Καλησπέρα και από μένα. Προτού ξεκινήσω, θα ήθελα να αναφέρω ότι την έρευνά μου τη διενεργώ σε συνεργασία με τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Πειραιώς, κύριο Κάτσικα Σοκράτη, ο οποίος δεν μπόρεσε να παρευρεθεί σήμερα εδώ. Και να πω ένα ευχαριστώ για την ιδιαιτέρως τιμητική πρόσκληση που είχα να συμμετέχω στο πρώτο συνέδριο social media και να ευχηθώ αξιόλογες προσπάθειες σαν τη σημερινή να ακολουθήσουν στο άμεσο μέλλον. Το θέμα μου είναι ασφάλεια και ιδιωτικότητα στα κοινωνικά δίκτυα και θα σας παρουσιάσω και τη σκοτεινή πλευρά των social media. Μάλιστα. Οι θεματικές ενότητες που θα σας παρουσιάσω είναι κοινωνικά δίκτυα και κοινωνική μηχανική, ψηφιακές απειλές και στατιστικά εμφάνισής τους, η έννοια της ιδιωτικότητας, κενά ασφαλείας και πολιτικές απορρίτου και στο τέλος απαιτήσεις ασφαλείας των συστημάτων που χρειαζόμαστε για τα social media. Είναι γεγονός ότι τα κοινωνικά δίκτυα κερδίζουν χρήστες καθημερινά και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να αυξάνονται και οι ψηφιακές απειλές που εγκυμονεί η αλόγιστη χρήση των υπηρεσιών κοινωνικής δικτύωσης. Όλοι έχουμε ακούσει τον όρο κοινωνική μηχανική, αλλιώς social engineering. Πρόκειται για συγκεκριμένη μέθοδο ηλεκτρονικής επίθεσης και μάλιστα αποτελεί τη μεγαλύτερη απειλή για την ασφάλεια των δικτύων. Ο επίσημος βέβαια ορισμός μιλάει για πράξη προφορικής χειραγώγησης ατόμων με κύριο σκοπό την απόσπαση πληροφοριών. Στην επόμενη διαφάνεια βλέπουμε τα βήματα κοινωνικής μηχανικής που θα χρησιμοποιήσει κάποιος για να εφαρμόσει την κοινωνική μηχανική. Είναι 3. Προσεγγίζει με κάποιο τρόπο το άτομο που έχει εξουσιοδοτημένη πρόσβαση στο δίκτυο. Δεύτερον, παρουσιάζει τον εαυτό του ως άτομο εμπιστοσύνης. Και τρίτον, αφού κερδίσει την εμπιστοσύνη του ατόμου που προσέγγισε, αποσπά από αυτό πληροφορίες και θέτει σε κίνδυνο την ασφάλεια του δικτύου. Η βασική αδυναμία που εκμεταλλεύεται η κοινωνική μηχανική είναι η ολιγορία των ανθρώπων ως προς την υιοθέτηση μιας συνεχούς τακτικής επαγρύπνησης όσον αφορά την ασφάλεια των δικτύων. Πέρα από την κοινωνική μηχανική υπάρχει και η αντίστροφη κοινωνική μηχανική. Εδώ η κύρια διαφορά είναι ότι ο εισβολέας παρουσιάζει τον εαυτό του ως ένα άτομο με ιδιαίτερες ικανότητες ή γνώσεις και περιμένει από το χρήστη, υποψήφιο θύμα, να του ζητήσει μόνος του βοήθεια. Αυτό θα γίνει με 3 τρόπους. Πρώτα απ' όλα, δολιοφθορά. Ο επιτιθέμενος αρχικά δημιουργεί κάποιο πρόβλημα στον υπολογιστή ή το δίκτυο του χρήστη. Δεύτερον, διαφήμιση. Διαφημίζει τον εαυτό του ως ειδικό για να του λύσει οποιοδήποτε πρόβλημα. Και τρίτον, εξυπηρέτηση. Εάν το θύμα πιστεί και ζητήσει βοήθεια του εισβολέα, εκείνος με το πρόσχημα της τεχνικής υποστήριξης έχει πλέον πρόσβαση στα προσωπικά του δεδομένα και θέτει σε κίνδυνο την ασφάλεια του δικτύου. Στην επόμενη διαφάνεια βλέπουμε ένα ζάρι, το οποίο δείχνει 3 οπτικές. Τι, πού και πότε. Πρέπει να προσέχουμε τις πληροφορίες που μοιραζόμαστε στα κοινωνικά δίκτυα. Το θέμα της ιδιωτικότητας δεν έχει να κάνει μόνο με τις παραβιάσεις ασφαλείας, αλλά έχει να κάνει και με τον ίδιο το χρήστη. Τι είναι διατεθειμένος ο ίδιος ο χρήστης να μοιραστεί και να δημοσιεύσει στα κοινωνικά δίκτυα, καθώς και τη συχνότητα ενασχόλησής του με αυτά. Περνάμε στην ενότητα των ψηφιακών απειλών. Θα ξεκινήσω με τις παραδοσιακές ψηφιακές απειλές. Βλέπουμε ότι είναι επιθέσεις spam. Όλοι έχουμε λάβει emails ενοχλητικής αλληλογραφίας. Επιθέσεις phishing, που πρόκειται για μια προσπάθεια απόσπασης προσωπικών πληροφοριών οικονομικού κυρίως χαρακτήρα, αφορά τραπεζικούς λογαριασμούς, πιστωτικές κάρτες και χρησιμοποιείται ως δόλωμα κάποιο ψεύτικο πρόσχημα, γι' αυτό και λέγεται τεχνική ψαρέματος. Το phishing ξεκινάει με την αποστολή κάποιου spam mail, συνήθως. Χαρακτηριστικό παράδειγμα των
δύο απειλών που προανέφερα είναι τα fake friend requests. Συνεχίζω με cross-site request forgery. Είναι η γνωστή ως one-click attack επίθεση. Για να γίνω πιο συγκεκριμένη, το application σε ένα κοινωνικό δίκτυο, σε αυτή την περίπτωση, δεν μπορεί να ελέγξει το header. Έτσι, είναι μεγαλύτερη η πιθανότητα επίθεσης τύπου share, μιας εικόνας ή ενός βίντεο, τα οποία θα είναι ορατά και από τα υπόλοιπα μέλη του κοινωνικού δικτύου και με ένα κλικ θα εξαπλωθεί αυτή η απειλή. Διασπορά ιών, για παράδειγμα ένας Trojan που διοχετεύει malware μέσω phishing, worms, με χαρακτηριστικό παράδειγμα το cube face που πιθανόν πολύ να γνωρίζετε, και τέλος διαρροή πληροφοριών, data leaks, που πρόκειται συνήθως για διαρροή πολύ σημαντικών πληροφοριών μιας εταιρείας, πελατολόγια, οικονομικά στοιχεία και εμπιστευτικά δεδομένα. Εδώ έχουμε τις ψηφιακές απειλές ιδιωτικότητας. Ξεκινάω από πάνω αριστερά, ψηφιακοί φάκελοι προσωπικών δεδομένων. Τα ηλεκτρονικά προφίλ στις ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης μπορούν να αποθηκευτούν από τρίτους και να αποτελέσουν μέρος ψηφιακών φακέλων προσωπικών δεδομένων. Δεύτερον, έχουμε τα δευτερεύοντα δεδομένα, εκτός από τις πληροφορίες που είναι ο χρήστης πρόθυμος να δημοσιεύσει και να μοιραστεί στα κοινωνικά δίκτυα, αποκαλύπτονται αυτόματα δευτερεύοντα στοιχεία. Αυτά μπορεί να έχουν να κάνουν με τις επισκέψεις σε προφίλ των άλλων χρηστών και τα μηνύματα που έχουν αποσταλεί μέσω του δικτύου. Τρίτον, αναγνώριση προσώπου ή αλλιώς face recognition. Όλοι έχουμε δημοσιεύσει φωτογραφίες στα κοινωνικά δίκτυα. Οι φωτογραφίες που χρησιμοποιούνται στα εικονικά προφίλ προδίδουν την ψηφιακή ταυτότητα του εκάστοτε χρήστη. Αυτό κρύβει δύο ακόμα απειλές. Πρώτον, τον εντοπισμό του χρήστη στο φυσικό κόσμο. Στείλε μου ένα mailάκι, από φωτογραφίες είναι δυνατή άντληση δεδομένων που παραπέμπουν στον εντοπισμό του χρήστη στον πραγματικό κόσμο. Για παράδειγμα, μια φωτογραφία που είναι τραβηγμένη έξω από τον τόπο κατοικίας του χρήστη προδίδει τη διεύθυνσή του. Και μεταδεδομένα, τα οποία μπορεί να είναι σύνδεσμοι σε προφίλ ή διευθύνσεις email, γίνεται διασύνδεση των φωτογραφικών με μεταδεδομένα, γνωστή υπηρεσία σε όλους μας, η tagging, που υπάρχει στο Facebook. Τέλος, αδυναμία πλήρους διαγραφής του προφίλ. Μπορούν να διαγραφούν κάποια προφίλ, αλλά δεν διαγράφονται δευτερεύουσες πληροφορίες που συνδέονται με αυτό, όπως δημόσια σχόλια. Κοινωνικές απειλές. Επανειλημμένη εκφοβιστική συμπεριφορά και δεύτερον, επανειλημμένες και σκόπιμες βλαβερές πράξεις με χρήση της τεχνολογίας bullying. Η δεύτερη αναφέρεται κυρίως σε νεαρό κοινό και χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι απειλή ή παρενόχληση παιδιών ή εφήβων. Ενώ στην πρώτη, αν θέλαμε να δώσουμε ένα παράδειγμα, θα μιλούσαμε για δυσφήμιση προσώπων σε τρίτους. Κάποια στατιστικά για τις απειλές που προανέφερα. Ξεκινάω με τις επιθέσεις spam. Τον Ιούλιο του 2011 το παγκόσμιο ποσοστό spam στην κίνηση των email αυξήθηκε κατά 77,8% σε σχέση με το Μάιο του 2011, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι 1 στα 1,29 emails ήταν spam. Όπως δείχνει και το βέλος, αύξηση των επιθέσεων spam συνεπάγεται αύξηση των επιθέσεων phishing. Τον Ιούλιο η δραστηριότητα phishing αυξήθηκε κατά 0,01% σε σχέση με τον Ιούνιο του 2011. 1 στα 319,3 emails περιείχαν κάποια μορφή επίθεσης phishing. Web-based malware εφαρμογές. Τον Ιούλιο η έκθεση Symantec εντόπισε ένα μέσο όρο 6,797 ιστοσελίδων που σε καθημερινή βάση φιλοξενούσαν malware και άλλα πιθανώς ανεπιθύμητα προγράμματα όπως spyware, adware, που σημαίνει αύξηση 25,5% από τον Ιούνιο του 2011. Και εδώ βλέπουμε ανησυχίες ιδιωτικότητας. Θέλουμε να περάσει ένα μήνυμα. Stop invading my privacy. Κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσουν κάποιοι να παραβιάζουν την ιδιωτικότητά μας. Στο κυκλικό διάγραμμα βλέπουμε αν οι χρήστες ανησυχούν για την
την ιδιωτικότητά τους ή όχι. Το 20% των χρηστών φαίνεται να δείχνει μερική στάση αδιαφορίας και να μην ανησυχεί καθόλου για τις πληροφορίες που δημοσιεύει στα κοινωνικά δίκτυα. Αντίθετα, το 80% φαίνεται να ανησυχεί για την έκθεση των προσωπικών του δεδομένων. Μερικοί νιώθουν ότι πραγματικά απειλούνται, ενώ οι υπόλοιποι είναι απλά προβληματισμένοι. Θα ήθελα να τονίσω ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, οι οποίες έχουν τη μεγαλύτερη διείσδυση στα κοινωνικά δίκτυα, 2 στους 5 χρήστες παρουσιάζονται προβληματισμένοι για την έκθεση των προσωπικών τους δεδομένων. Και εδώ τίθεται το ερώτημα ποιο κοινωνικό δίκτυο θεωρείται πιο επικίνδυνο όσον αφορά τις προσωπικές μας πληροφορίες. Είναι απόλυτα λογικό ότι οι περισσότεροι χρήστες θα απαντούσαν το Facebook, μιας και είναι και το δημοφιλέστερο κοινωνικό δίκτυο και ακολουθούν τα υπόλοιπα κοινωνικά δίκτυα με πολύ μικρότερα ποσοστά. Το διάγραμμα εδώ δείχνει από ποιους παράγοντες επηρεάζεται κάποιος για να δημιουργήσει ένα προφίλ στα κοινωνικά δίκτυα. Κατά ποσοστό μεγαλύτερο του 50%, σημαντικός παράγοντας είναι οι συστάσεις από οικογένεια και φίλους, ενώ ακολουθούν συστάσεις από δημοσιογράφους του ειδικού τύπου. Μικρότερα ποσοστά καταλαμβάνουν διαφημίσεις σε τηλεόραση, περιοδικά και εφημερίδες. Μάλιστα. Εδώ φαίνονται κάποια από τα μεγαλύτερα ενημερωτικά δίκτυα της αγοράς. Είναι εμφανές πως η διασπορά ψευδούς πληροφορίας σε σύντομο χρονικό διάστημα σε όλα τα μήκη και πλάτη του πλανήτη, με αποτέλεσμα την παραπληροφόρηση και εμέσως τη χειραγώγηση των χρηστών. Πολιτικές απορρίτου. Σύμφωνα με αυτές, κάθε χρήστης έχει τον έλεγχο των προσωπικών του πληροφοριών. Ποιες πληροφορίες καταχωρούνται στα προφίλ, ποιος έχει πρόσβαση σε αυτές. Δεν υπάρχουν όμως εγγυήσεις για ασφάλεια δεδομένων από τυχόν παράνομη πρόσβαση τρίτων ή ύστερα από αντιγραφή πληροφοριών τους και εκ νέου κοινοποίηση από άλλους χρήστες, ακόμα και αν αυτές οι πληροφορίες έχουν διαγραφεί από το προφίλ. Τα privacy settings by default έχουν ανοιχτή πρόσβαση στις περισσότερες πληροφορίες. Ακόμα και αν ο χρήστης δεν χρησιμοποιεί application, μπορούν οι διαφημιστικές εταιρείες να επεξεργάζονται τις πληροφορίες του με την προϋπόθεση ότι κάποιος φίλος χρησιμοποιεί τις εφαρμογές αυτές. Κενά ασφαλείας. Ξεκινάμε με την ανικανότητα τερματισμού προσωπικών λογαριασμών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα το Facebook, το οποίο μπορούμε να σταματήσουμε τον προσωπικό μας λογαριασμό, να πάψουμε να τον χρησιμοποιούμε, αλλά δεν διαγράφονται οι πληροφορίες αυτές από τους servers. Απενεργοποίηση προσωπικών λογαριασμών. Η απενεργοποίηση συχνά είναι αυτόματη ή μπορεί να πυροδοτηθεί από μία αναφορά, άσχετα αν αυτή είναι νόμιμη ή όχι. Και τέλος, εξόρυξη δεδομένων και ιδιωτικότητα. Ωραία. Τελειώνω, λιγάκι. Όχι, πολύ λίγο. Τι απαντούν τα κοινωνικά δίκτυα στην αρνητική κριτική? Αλλαγές σε προκαθορισμένες ρυθμίσεις, αποθήκευση των δεδομένων και διαμοιρασμός τους με τρίτους φορείς έχουν αναβαθμιστεί και διορθωθεί εξαιτίας των αρνητικών κριτικών και των νομικών προκλήσεων. Τα κοινωνικά δίκτυα, από το να προσαρμόζουν την πολιτική τους, προτιμούν να ασκούν κριτική στους χρήστες. Τέλος, απαιτήσεις ασφαλείας συστημάτων. Τι θα πρέπει να έχουν τα συστήματα για να μας παρέχουν ασφάλεια? Πρώτα απ' όλα εμπιστευτικότητα, που σημαίνει μη εξουσιοδοτημένη αποκάλυψη πληροφοριών, ακεραιότητα, μη εξουσιοδοτημένη δηλαδή τροποποίηση και διαγραφή των δεδομένων και τέλος διαθεσιμότητα, που αναφέρεται στην ιδιότητα του συστήματος να προσφέρει υπηρεσίες οι οποίες είναι προσπελάσιμες και χωρίς αδικαιολόγητη καθυστέρηση. Συμπερασματικά, λοιπόν, θα λέγαμε ότι οι χρήστες θα πρέπει να είναι ενήμεροι για τις ψηφιακές απειλές που εγκυμονεί η αλόγιστη χρήση των υπηρεσιών κοινωνικής δικτύωσης και να πάρουν όλα εκείνα τα μέτρα που τους δίνουν τη μεγαλύτερη δυνατή ασφάλεια. Και όσον αφορά τους παρόχους των υπηρεσιών κοινωνικής δικτύωσης, θα πρέπει να στρέψουν την προσοχή τους σε ανάπτυξη μεθόδων και συστημάτων, τα οποία οφείλουν να είναι αποδοτικά, ενώ παράλληλα να διατηρούν τη μυστικότητα των προσωπικών δεδομένων και την ανησυχία των χρηστών τους.
Σας ευχαριστώ πολύ. Ωραία.